Αφού εισέλθουμε στην ιστοσελίδα της ΑΔΕ, επιλέγουμε το tab «Ο λογαριασμός μου». Πληκτρολογούμε τους προσωπικούς κωδικούς μας και επιλέγουμε τις ρυθμίσεις οφειλών. Στη συνέχεια επιλέγουμε τον τύπο ρύθμισης P7 και πατάμε στο tab «Υποβολή νέας». Έπειτα επιλέγουμε τον αριθμό δόσεων 24 και πατάμε πάνω στις οφειλές. Επιλέγουμε το tab «Αποδοχή» και προχωράμε στην επόμενη σελίδα. Στο πεδίο «Επιλογή δόσεων», διαλέγουμε τον αριθμό δόσεων που επιθυμούμε. Στη συνέχεια συμπληρώνουμε τα πεδία μηνιαίο καθαρό εισόδημα, πάγιες μηνιαίες υποχρεώσεις και επιπλέον μηνιαίο εισόδημα. Υπολογίζουμε το ποσό της δόσης μας και προχωράμε στην επόμενη σελίδα. Συμπληρώνουμε την υπεύθυνη δήλωση με τα απαιτούμενα στοιχεία και πατάμε το tab «Υποβολή». Στον πίνακα που μας εμφανίζεται, βλέπουμε την καταληκτική ημερομηνία πληρωμής της πρώτης και της δεύτερης δόσης. Μεγάλη προσοχή, η πρώτη δόση πρέπει να πληρωθεί μέχρι την ημερομηνία που μας αναφέρεται για να επικαιροποιηθεί η ρύθμιση. Αφού ελέγξουμε όλα τα στοιχεία, πατάμε «Υποβολή».